Η αντλία του καυστήρα παίρνει κίνηση από τον άξονα του μοτέρ. Στην αντλία συνδέονται δύο εύκαμπτοι σωλήνες. Ένας για την προσαγωγή του πετρελαίου και ένας για την επιστροφή του στην δεξαμενή ή σε μια διακλάδωση από όπου θα κατευθυνθεί ξανά στην αντλία. Μία ποσότητα πετρελαίου από αυτή που καταθλίβει η αντλία δεν εισάγεται στο μπεκ και έτσι κατευθύνεται στον σωλήνα επιστροφής. Η πίεση της αντλίας ρυθμίζεται με μία ειδική βίδα που φέρει στα πλαϊνά της. Συνδέουμε ένα μανόμετρο στην υποδοχή με το σύμβολο P και κατά τη λειτουργία του καυστήρα περιστρέφουμε τη βίδα αυξάνοντας ή μειώνοντας την πίεση για να βελτιστοποιήσουμε τη λειτουργία του καυστήρα. Επίσης, υπάρχει η δυνατότητα μέτρησης της υποπίεσης στην είσοδο της αντλίας, συνδέοντας ένα υποπιεσόμετρο στην υποδοχή με το σύμβολο V. Για να αφαιρέσουμε την αντλία από τον καυστήρα, θα πρέπει αρχικώς να βγάλουμε τον σωλήνα υψηλής πίεσης, μέσω του οποίου η αντλία στέλνει πετρέλαιο στο μπεκ. Έπειτα, αποσυνδέουμε τους δύο εύκαμπτους σωλήνες της προσαγωγής και επιστροφής του πετρελαίου. Χρησιμοποιούμε ένα κλειδί για να κρατήσουμε κόντρα και ένα άλλο για να ξεβιδώσουμε το σπιράλ. Στη συνέχεια, αποσυνδέουμε την ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα από την καλωδίωσή της. Προχωράμε στην αποσύζευξη της αντλίας από τον άξονα του μοτέρ. Υπάρχουν τρεις βίδες που στερεώνουν την αντλία πάνω στο κέλυφος του μοτέρ. Τις ξεβιδώνουμε με ένα κλειδί Allen. Τραβάμε έξω την αντλία. Ο άξονας της αντλίας φέρει στην άκρη του έναν πλαστικό σύνδεσμο που ονομάζεται κόμπλερ. Το κόμπλερ εφαρμόζει μέσα σε μια εισοχή που φέρει ο άξονας του μοτέρ. Η χρησιμότητα του κόμπλερ έγκυται στο ότι αν φρακάρει η αντλία και δεν μπορεί να περιστραφεί, τότε σπάει το κόμπλερ ώστε το μοτέρ να συνεχίσει ελεύθερα τη δική του περιστροφή. Διαφορετικά, αν ο άξονας της αντλίας συνδεόταν απευθείας στον άξονα του μοτέρ, τότε με ένα φρακάρισμα της αντλίας δεν θα μπορούσε να περιστραφεί το μοτέρ και θα καιγόνταν τα ποινία του. Ας αποσυναρμολογήσουμε τώρα μία αντλία για να δούμε τα εξαρτήματά της. Η αντλία φέρει το δικό της φίλτρο, το οποίο θα πρέπει να ελέγχουμε και να καθαρίζουμε αν απαιτείται κάθε φορά που κάνουμε την συντήρηση του καυστήρα. Υπάρχουν οι αντλίες όπου το φίλτρο τους αφαιρείται άμεσα και αυτές όπου χρειάζεται να βγάλουμε το μπροστινό κάλυμα για να αφαιρέσουμε το φίλτρο.
Εδώ βλέπουμε μία γραναζωτή αντλία που έχει δύο γρανάζια. Ένα γρανάζι με εσωτερική οδόντωση και ένα με εξωτερική οδόντωση. Το γρανάζι με την εξωτερική οδόντωση συνδέεται πάνω στον άξονα της αντλίας. Το μοτέρ μεταδίδει την περιστροφή του μέσω του άξονα στα γρανάζια. Μεταξύ της εξωτερικής και της εσωτερικής οδόντωσης, κατά την περιστροφή τους, δημιουργούνται χώροι όπου υποδέχονται το πετρέλαιο και οι οποίοι χώροι μειώνονται με αποτέλεσμα να αυξάνεται η ποίηση του πετρελαίου.